nudge him. You nudge away. Καλώς ήλθατε στο Watch Mojo Greece. Σήμερα θα μετρήσουμε αντίστροφα τις επιλογές μας για τα 10 πιο εξοργιστικά πράγματα για το social dilemma. The director of monetization at Facebook for 5 years. This is a totally new species of power and influence. We now have markets that trade in human futures. Σε αυτή τη λίστα, ο ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος του Watch Mojo, Askan Karbasfrousan, έκατσε και παρακολούθησε το ντοκιμαντέρ δράμα του Netflix για να δει επιχειρήματα και αντεπιχειρήματα που σχετίζονται με το The Social Dilemma. Έχετε δει το The Social Dilemma? Ποια είναι η δική σας γνώμη? Πείτε μας. Νούμερο 10. Οι πολιτικοί δεν έχουν όλες τις λύσεις. Following with another video? Beautiful. Let's squeeze in a sneaker before it starts. Καθώς η κοινωνία αρχίζει να κατανοεί καλύτερα το πόσο επιρροή και δύναμη έχουν οι πλατφόρμες τεχνολογίας, φαίνεται ότι αυτοί που εμπιστευόμαστε για να ορίσουν τους νόμους, οι πολιτικοί δηλαδή, δυσκολεύονται όσο και εμείς να συμβαδίσουν με την εποχή και με την τεχνολογία που προοδεύει. Απλά κοιτάξτε τις ερωτήσεις που έκανε το Κογκρέσο στον Zuckerberg. Senator, we run ads. I'm probably going to be dead and gone, and I'll probably be thankful for it when all this shit comes to fruition. Μας κάνει να αναρωτιόμαστε. Είναι καλό να αφήνουμε στους πολιτικούς τη λύση των προβλημάτων που σχετίζονται με τα κοινωνικά μέσα? Νούμερο 9. Η μεγαλύτερη διαφορά είναι το ποιος κάνει κατάχρηση των εργαλείων. Το The Social Dilemma προκαλεί πολλά συναρπαστικά ερωτήματα. Για παράδειγμα, παραλληλίζει τις τακτικές των κοινωνικών μέσων με την απολυταρχική προπαγάνδα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Αλλά τελικά αυτά παθαίνεις όταν φτιάχνεις ένα ντοκιμαντέρ με ανθρώπους που ασπάζονται τις ίδιες απόψεις. Μία μονοδιάστατη άποψη η οποία παραλείπει πολλές λεπτομέρειες. Μία διαφορά που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι η χρήση των μέσων για προπαγάνδα δεν είναι κάτι νέο. We're all looking out for the moment when technology would overwhelm human strengths and intelligence. When is it going to cross the singularity, replace our jobs, be smarter than humans? Έναν αιώνα πριν, ο William Randolph Hearst χρησιμοποίησε την εφημερίδα του για να οδηγήσει την Αμερική στον Αμερικανοϊσπανικό πόλεμο. Θυμηθείτε αυτή την ατάκα προς το φωτογράφο του. Εσύ παρέχεις τις εικόνες και εγώ τον πόλεμο. Πιο πρόσφατα, το Fox του Rupert Murdoch κατηγορήθηκε ότι ήταν ένα σημαντικό μέσο που πίεσε για τον πόλεμο στο Ιράκ. Η μόνη διαφορά είναι ότι αυτά τα εργαλεία τεχνολογίας χρησιμοποιούνται από άλλους και όχι από τους ιδιοκτήτες. Νούμερο 8. Γιατί αυτή η φορά ενδέχεται να είναι όντως διαφορετική. Μπορεί να έχετε ακουστά το όνομα του Μέρφυ και τις επιπτώσεις του δικτύου. Τελικά, η ανάπτυξη τεχνολογίας έχει αποδειχθεί ότι είναι ραγδαία και αποτελείται από τα εργαλεία τα οποία έχουν βελτιστοποιηθεί για σας. Η φύση της ανανέωσης της ροής ειδήσεών σας έχει δημιουργηθεί έτσι ώστε να σας δίνει μια ένεση ντοπαμίνης κάθε φορά που την πραγματοποιείτε. Αυτό που έλειπε από αυτό το ντοκιμαντέρ ήταν τα στελέχη αυτών των εταιριών τα οποία αρνούνται στα παιδιά τους να χρησιμοποιήσουν αυτά τα εργαλεία. Όντως, δεν τα σχεδιάζουν αυτά τα εργαλεία παιδοψυχολόγοι, αλλά προγραμματιστές των οποίων οι προτιμήσεις ενδέχεται να αποτελούν μέρος του τελικού προϊόντος. Όπως το θέτει και η επιστήμονας δεδομένων Kathy O'Neill. I like to say that algorithms are opinions embedded in code. And that algorithms are not objective. Νούμερο 7. Ενεργοποιήσαμε το τέρας και μας αρέσει. Είναι πολύ εύκολο να κατηγορήσουμε τους άλλους για τη δημιουργία αυτών των εργαλείων, αλλά θεωρητικά μεγάλη ευθύνη έχουμε και εμείς, οι χρήστες. Ούτως ή άλλως, εμείς τα χρησιμοποιούμε. Αν τα κινητά τηλέφωνα και η πρόσβαση στο διαδίκτυο 24 ώρες το 24ωρο είναι εθιστικά, αυτό γίνεται επειδή έχετε όλο τον κόσμο στα χέρια σας και δεν θέλετε να πληρώνετε γι' αυτό, τουλάχιστον πολλά. Μπείτε στον χώρο των διαφημίσεων. Έτσι δούλευαν πάντα τα μέσα και οι επικοινωνίες. Επομένως, σαν άτομα και γονείς, δεν βαρύνει η ευθύνη και εμάς? Μπορούμε να κατηγορούμε μόνο την τεχνολογία? Φυσικά, από την άλλη πλευρά, αξίζει να αναλογιστούμε ότι ακόμα κι αν δεν χρησιμοποιούμε τα προϊόντα του Google ή του Facebook, συνεχίζουν να σας παρακολουθούν στο διαδίκτυο. Δεν υπάρχει τρόπος να το αποφύγετε. Έτσι, αν νιώθετε σαν πρωταγωνιστής του Truman Show, τότε καλό είναι να ξέρετε ότι αυτό ακριβώς συμβαίνει. Νούμερο 6. Η υποκρισία. Μέρος πρώτο. Αυτό που κάνει αυτή τη διαφωνία πιο εκνευριστική είναι ότι δεν λαμβάνουμε υπόψη και τις δύο πλευρές. And they built this parallel money machine. We had such envy for that. Από τη μία, μέρος της κριτικής προέρχεται από τον φθόνο και τη ζήλια. Η Google, μια εταιρεία τεχνολογίας της δυτικής ακτής που ιδρύθηκε στο Stanford, δημιούργησε τη μεγαλύτερη διαφημιστική πλατφόρμα στην ιστορία των μέσων. This is what every business has always dreamt of. Στη συνέχεια κατέκτησε τη Madison Ave στη Νέα Υόρκη και μετά το Hollywood. Είναι αποτελεσματική και πολλοί το βρίσκουν προβληματικό το γεγονός ότι δουλεύει με τόσους λίγους ανθρώπους σαν επικεφαλής. So as humans, we've almost lost control over
these systems. Είναι αλήθεια ότι από τότε που η Google και το Facebook κατέκτησε τα διαφημιστικά συστήματα, οι πιο έξυπνοι άνθρωποι στρατολογήθηκαν για να δουν γιατί οι χρήστες κάνουν κλικ στις διαφημίσεις σας και όχι για να λύσουν την κλιματική κρίση, την πανδημία, την παγκόσμια πείνα ή άλλο σημαντικό πρόβλημα. Και όπως αναφέρει και το ντοκιμαντέρ, οι μόνες βιομηχανίες που αναφέρονται στους πελάτες τους σαν χρήστες είναι τα ναρκωτικά και οι υπολογιστές. Και αυτοί που έφτιαξαν και έβγαλαν κέρδος από αυτά τα συστήματα μας δείχνουν ότι έχουν τύψεις. Νούμερο 5. Υποκρισία, μέρος δεύτερο. Εξίσου εκνευριστικό είναι το γεγονός ότι αυτοί που έφτιαξαν και έβγαλαν κέρδος από αυτό τώρα φωνάζουν ενάντια του. Chamath was the head of growth at Facebook early on, and he's very well known in the tech industry for pioneering a lot of the growth tactics that were used to grow Facebook at incredible speed. Ο Τσάμαθ Παλιχαπιτία ήταν ένας καλός hacker στο Facebook, ο οποίος τώρα έχει γίνει ένας σημαντικός επενδυτής. Αν και αυτό το είδος δοκιμών συμβαίνει σε όλους τους τομείς και βιομηχανίες. Ο Ρότζερ Μάκναμι ήταν ένας από τους πρώτους υποστηρικτές και επενδυτές του Facebook. Από τότε που έγραψε το Zook Waking Up to the Facebook Catastrophe, ένα βιβλίο που απαξιώνει τον Mark Zuckerberg και το Facebook. I mean, it's exactly the kind of thing that a hacker like myself would come up with. Ο Σεν Πάρκερ, τον οποίο παίζει ο Justin Timberlake στο The Social Network, Christy, what do you like to drink? έγινε από το κακό παιδί ένας καλοσυνάτος σοφός με συνείδηση. Ισχύει εδώ αυτό που λέμε κάλλιο αργά παρά ποτέ. Kevin Systrom and Instagram, it's all of these people understood this consciously. And we did it anyway. Νούμερο 4. Με τη μεγάλη δύναμη έρχεται και η μεγάλη ευθύνη, αλλά και η απληστία και η ύβρις. I worked at Twitter. My last job there was the Senior Vice President of Engineering. Σίγουρα μαζί με τη δύναμη έρχεται και η ευθύνη. Για να διαγνώσετε το πρόβλημα θα πρέπει να ακολουθήσετε τα χρήματα. Και όντως, η άνοδος των επιχειρηματικών μοντέλων, τα οποία υποστηρίζονται από τις διαφημίσεις, έχει αλλάξει τις ισορροπίες όσον αφορά τα views, τη συμμετοχή και το χρόνο παρακολούθησης. His scrolling speed is slowing, nearing the end of his average session length. Decreasing ad load. We'll back on friends and family. Ίσως αναρωτιέστε γιατί οι ειδοποιήσεις δεν δείχνουν απλά τις φωτογραφίες για τις οποίες σας ειδοποιούν. Λοιπόν, είναι ο ίδιος λόγος που ένα εμπορικό κατάστημα θα σας κάνει να πάτε στο επόμενο ασανσέρ και να ανεβείτε και στον επόμενο όροφο. Η προσοχή σας είναι χρήμα για αυτούς. Το The Social Dilemma αναφέρεται σε ένα από τα μεγάλα ερωτήματα για αυτές τις εταιρείες. Είναι οι σωστοί άνθρωποι στη θέση του οδηγού? Ο Zuckerberg ξεκίνησε το Facebook για να αξιολογήσει γυναίκες στο Harvard και υποτίθεται ότι πήρε ιδέες από το δίκτυο του Winklevoss, Harvard Connection, και μετά το μετέτρεψε στη σημερινή αυτοκρατορία, μην μπορώντας να προβλέψει το τι θα επακολουθούσε. Αλλά δεν είναι μόνο οι ηγέτες που βρίσκονται στην κορυφή, αλλά ακόμα και οι στρατιώτες που εκτελούν τις εντολές είναι στο σκοτάδι όταν αφορά τα τεράστια μερίδια. You could shut down the service and destroy whatever it is, $20 billion of shareholder value. 20 δισεκατομμύρια, μιλάμε για πολλά τρισεκατομμύρια. Τελικά είναι αλήθεια ότι το να έχεις μια μικρή ομάδα με ανθρώπους με τις ίδιες απόψεις, οι οποίοι φτιάχνουν προϊόντα τα οποία επηρεάζουν δισεκατομμύρια ανθρώπους, είναι μια προβληματική ιδέα. Για να διαπιστώσουν το πώς οι χρήστες κάνουν κλικ στις διαφημίσεις, αυτό ενδέχεται να οδηγήσει σε ένα λιγότερο επιθυμητό αποτέλεσμα. Νούμερο 3. Ο έλεγχος είναι τετελεσμένο γεγονός. Το γεγονός ότι η Αμερική ενστερνίστηκε τα laissez-faire οικονομικά σημαίνει ότι όταν τα πράγματα πάνε στα άκρα, όντως πάνε στα άκρα. Η ερμηνεία της χώρας όσον αφορά τα μονοπόλια χρονολογείται από τον αντιμονοπολιακό νόμο του Sherman του 1890. Οι προηγούμενες φορές που οι ΗΠΑ της Αμερικής κινήθηκαν εναντίον εταιριών λόγω μονοπωλίου ήταν όταν έσπασαν την Standard Oil του John Rockefeller, τη μεγάλη εταιρεία τηλεπικοινωνιών AT&T και πιο πρόσφατα τη Microsoft. Ο αντιμονοπολιακός νόμος ενάντια στη Microsoft άνοιξε και το δρόμο για την εμφάνιση της Google. Αν και οι κυβερνήσεις μπορεί να μην έχουν τις απαντήσεις ακόμα, απαιτούνται νόμοι επειδή οι εταιρείες δεν δρουν πάντα με γνώμονα το συμφέρον των μετοχών τους. We're learning as we go, and certainly there is a lot of value that something like a Facebook or certainly Google provides. But at the end of the day, there is some social responsibility that we all have. And unfortunately, there's always going to be bad people in this world, but we need to provide some rails in which they have to operate within. Και χρειάζεται να τους δώσετε αντικίνητρο για να τους αποθαρρύνετε από το να δρουν με κακό σκοπό. Do you think we're going to get there? We have to. Νούμερο 2. Εσείς είστε το προϊόν. We now have markets that trade in human futures. Ένα ρητό στο Valley λέει ότι αν δεν πληρώνετε για το προϊόν, τότε εσείς είστε το προϊόν. Σας παρακολουθούν. Every single action you take is carefully monitored and recorded.
Αλλά επίσης υπάρχει και ένα όφελος του δικτύου, το οποίο είναι ο εκδημοκρατισμός του διαδικτύου και η απουσία διαμεσολάβησης από τις βιομηχανίες, οι οποίες έχουν συγκεντρώσει πολύ μεγάλη δύναμη εξαιτίας της ανεπάρκειας στην αγορά. Τα δεδομένα ενδέχεται να είναι όντως η νέα μορφή πετρελαίου. Είναι πολύτιμα. Οι αλγόριθμοι μπορούν να προβλέψουν τι θα θέλατε ή τι θα σας αρέσει στο μέλλον. Ο χρόνος που περνάτε κοιτάζοντας κάθε εικόνα καταγράφεται. Πλήρη ψυχολογικά προφίλ σας αποθηκεύονται στην κάθε κοινωνική πλατφόρμα. Ελέγχουν τις κοινωνικές σας συνήθειες περισσότερο και από εσάς τους ίδιους. Και σας πουλάνε σε αυτόν με τη μεγαλύτερη προσφορά. What kind of videos will keep you watching? I can predict what kinds of emotions tend to trigger you. Αλλά σε όλη την ιστορία, ο laissez-faire καπιταλισμός επιβραβεύει με τραγικό τρόπο την κακή συμπεριφορά. Θυμηθείτε τον Honoré de Balzac που είπε: πίσω από κάθε μεγάλη περιουσία υπάρχει και ένα έγκλημα. Και ίσως να μην αναφέρεται σε ένα πραγματικό έγκλημα, αλλά σε μια πλήρη εκμετάλλευση από ένα παραθυράκι που υπάρχει στον νόμο. Πριν συνεχίσουμε, βεβαιωθείτε ότι κάνατε εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα τελευταία μας βίντεο. Έχετε την επιλογή να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για μερικά ή για όλα τα βίντεο. Αν χρησιμοποιείτε το κινητό σας, βεβαιωθείτε ότι θα πάτε στις ρυθμίσεις και θα ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Νούμερο 1. Θα χειροτερεύσει πριν καλυτερεύσει. One of the problems with Facebook is that as a tool of persuasion, it may be the greatest thing ever created. Τελικά, το πιο πιθανό σενάριο είναι να μην γίνουν τα πράγματα καλύτερα. Οι ψευτικές ειδήσεις δημιουργούν περισσότερο χάος από ποτέ. Eventually, this culminated in a man showing up with a gun, deciding that he was going to go liberate the children from the basement of the pizza place. Και ναι, τα κοινωνικά μέσα επιδεινώνουν το πρόβλημα. And I can tell Facebook, give me 1,000 users who look like that. Facebook will happily send me thousands of users that look like them. Οι ψεύτικες ειδήσεις ταξιδεύουν 6 φορές γρηγορότερα στο Twitter σε σχέση με τις πραγματικές ειδήσεις. Αν και έχουμε δει από πρώτο χέρι ανάμειξη στις εκλογές και πραγματική βία σε μακρινά μέρη, όπως στην Μιανμάρ για παράδειγμα, δεν είναι απίθανο να δούμε και έναν εμφύλιο στην Αμερική και το τέλος του πολιτισμού στις ΗΠΑ. Είναι εύκολο να κατηγορήσουμε τα κοινωνικά μέσα για την αποσταθεροποίηση των ξένων κυβερνήσεων. Αλλά αυτό συμβαίνει εδώ και αιώνες. Η μόνη διαφορά είναι ότι η τεχνολογία έχει αντικαταστήσει τα πιο συμβατικά όπλα. A specter is haunting America. For decades, no one dared to utter the term socialism, let alone propose socialist thought. But these days, capitalism is on the defensive, fending for itself as even the largest beneficiaries of the system are starting to question its fairness and equitable nature. Can't do it by just pissing around at the margins of the problem. We've got to go straight to the heart of capitalism and overthrow it. I don't know why there's still socialists on the planet. It has never worked.